Όποιος δεν έχει ζήσει στο πεζοδρόμιο, αποκλείεται να ξέρει τι πάει να πει να είσαι τίμιος και ειλικρινής και ταυτόχρονα παράνομος. Όποιος δεν έχει ζήσει στο πεζοδρόμιο, καλά θα κάνει να το βουλώνει. Όταν η κουβέντα φτάνει σε θέματα όπως η μοναξιά και η ανασφάλεια. Και όποιος δεν έχει ζήσει στο πεζοδρόμιο, πώς να εκτιμήσει τη ζεστασιά από τα μάτια σου και την ομορφιά σου, κούκλα μου? Κοίταξες ποτέ στα μάτια ένα δέσποτο σκυλί, για να δεις η μοναξιά τι πάει να πει. Να σε μυρίζει θέλει, όχι να επιτεθεί. Δεν θα σε δαγκώσει, αγάπη ψάχνει, όχι για φαΐ. Φαΐ μπορεί να βρει και μέσα στα σκουπίδια. Μα πάρει αγάπη, η ζωή του δεν θα είναι ίδια. Κι όταν πληγώνεται βαθιά. Γιατί αντί για αγάπη συνήθως παίρνει κλωτσιά. Σ' αντίθεση με το σκύλο αγαπάς τον εαυτό σου. Ταΐζεις μόνο τον εγωισμό σου. Ψάξε να βρεις κάτι καλό στο φέρσιμό σου. Πνίγεσαι στο βυθό σου, πάλι εσύ και τα εγώ σου. Μα οι μοναξιές μας απέχουν τόσο πολύ. Εμένα κρατάει στιγμές, εσένα ολόκληρη ζωή. Από δική σου επιλογή φυσικά. Εσύ διάλεξες να ζήσεις με όνειρα πλαστικά. Στην κλαμουριά που επιφανειακά όλα είναι καλά. Μα μέσα από το συμφρομιά που μου γυρνάν τα σωθικά. Κι όλα έξω φαντάζουνε τόσο κρύα. Πως να βγάλω από μέσα μου ρε τόση αηδία. Πως να γευτώ στο στόμα μου τόση πικρία. Τόση ψευτιά και τόση αχαριστία. Νιώθω σαν παιδί που ζει ανάμεσα σε θηρία. Και θέλουνε να το κατασπαράξουν με μανία. Και έχω κλειστεί στον εαυτό μου για καιρό. Προσπαθώ να καταλάβω λίγο πριν να τρελαθώ. Τι σε κάνει τόσο άσχημη μέσα σου απορώ. Λυπάμαι κούκλα μου, το make-up δεν καλύβει το κενό. Και όταν ξεβαφτείς και δεις πως όλα είναι παιχνίδι, ένας κομπάρσος θα σε βάλει στο σανίδι. Και το ρολάκι που πήρες τόσο μικρό, με τίτλο της ταινίας ψυχολογικά πορνό. Μα όταν πέσει η αυλαία θα ήθελα να δω τα βουρκωμένα μάτια σου, δυο λόγια να σου πω. Το να γαμάς την ψυχή σου δεν σε κάνει μοναχικό. Σε κάνει άρρωστο, γεμάτα αποθυμένα και τρελό. Μόνιμα ερωτευμένα με τον καθρέφτη τα μάτια σου. Μα τα σπάσει να δω πως θα μαζέψεις τα κομμάτια σου. Δεν με πειράζει, μόνο που με τρομάζει. Άλλος ένας συναισθηματικός καμικάζι. Η λέξη σεβασμός είναι άγνωστη στο πρόσωπό σου. Γι' αυτό δεν έχεις άνθρωπο να αποκαλείς δικό σου. Ως χάρη υποκρισίας θέλει το σενάριό σου. Συγγνώμη που δεν στο δώσα, μα ήθελα το καλό σου. Μας ήθελες επιβεβαίωση από το κοινό. Σε ένα κρεβάτι μεθυσμένη, μα γνωστό ηθοποιό. Τις κομμένες σκηνές δεν θα τις το ευχαριστώ. Η μοναξιά στο πεζοδρόμιο μου φρόντισε γι' αυτό. Και κάπου εδώ να σου εξομολογηθώ πως κάπου μέσα στην ταινία έπαιζα κι εγώ. Μα ο σκηνοθέτης δεν με γούσταρε, μα απέλησε ευτυχώς. Είσαι πολύ αληθινός, μου είπε για ηθοποιός. Οι τίτλοι πέφτουν, μα το όνομά σου πουθενά. Τα απόφθεγμα της ταινίας σε λυπάμαι ειλικρινά. Γιατί σε μόνη έφυγε και ο τελευταίος θεατής σου. Γιατί το μίσος μου έχει πεθάνει μαζί σου.